διάδρομο η Ρίνταλ. Κλείστηκε η Ρίνταλ, τώρα είναι ξεμαρκάριστη, εκτελεί για 3. Ο Κοσούν ευστοχή στο επιθετικό rebound, νέα 14 για τη Δανία. Ξανά σουτ έξω από τα 6,70. Έκλεψαν με την Τσινέκε, παίκτρια της Εθνικής Ελλάδος. Η Τσινέκε φτάνει μέχρι το lay-up, 3-8. Η Ρίνταλ θέλησε να τρέξει, εντυπωσιακό το στόπ εκεί από την Ταμπάκου. Ευκαιρία να τρέξει η εθνική μας. Παυλοπούλου από τη γωνία, ευστοχή σε σουτ για 3. Διαφορά στο καλάθι. Ο Κοσούν όμως 10 μειώνει η εθνική μας, η οποία πιέζει η Λάουρα Έριξτρουπ. Έκλεψαν την μπάλα με την Χριστινάκη. Διεθνής μας, η Λούκα εκτελεί για 2. Ο Κοσούν με βήμα πίσω, αστοχή. Το rebound το πήρε η Χριστινάκη, η οποία θέλει να τρέξει. Βρίσκει ξεμαρκάριστη την Παυλοπούλου, στρούτ για 3. Πιέζεται από την Γρηγοροπούλου. Λάθος η πάσα, δεν ολοκλήρωσε το κλέψιμο η Κολέτου. Η μπάλα έφτασε δεύτερη φορά ισοπαλία στο μάτς. Μποσγανά, στο από τα 4 μέτρα, εύστοχο. Αστοχή και στη δεύτερη βολή. Rebound από την Μποσγανά, θέλει να τρέξει στο ανοιχτό γήπεδο. Μποσγανά πολύ όμορφα στην Γρηγοροπούλου. Πρώτη φορά στο συν 4 την εθνική μας ομάδα, 17-13. Ο Κοσούν ξεπέρασε το εμπόδιο της Μποσγανά. Ξαναπαίρνει η Ρένια Καρλάφτη. Αλλάζουν στην περιφέρεια. Δύο παίκτριες ξανά την μπάλα. Πολλά του στην Κρυμίλη. Corner 3, εύστοχο. Μπήκε ψηλά η Λούκα για να πάρει την μπάλα και να δώσει βοήθεια. Η Λούκα, η οποία πήγε κοντά στην ρακέτα. Πιέστηκε από την Κολάτου. Βρήκε ελάχιστο χώρο. Εκτέλεσε από τα 5 μέτρα εύστοχο. Ρίχνει τη διαφορά ξανά σε μονοψήφια τιμή. Κολάτου, πάσα στην γωνία, στην Καρλάφτη. Πάλι με την Τσινέκε. Δημιουργεί διάδρομο, φτάνει μέχρι το lay-up η Έλενα Παυλοπούλου. Δεν βρήκε διάδρομο απέναντι στην Τάχα. Τώρα όμως βρίσκει πάσα κοντά στο καλάθι στην Ελένα Χριστινάκη. Τελειώνει πολύ όμορφα την φάση. Προσπάθεια αυτή της Ελένας Χριστινάκη. Επίθεση για την Δανία. Σουτ για 3, εύστοχα. Ταμπάκου. Ξανά η Χριστινάκη. Απέναντι στην Λάουρα Έριξτρουπ. Καρακασίδου, Χριστινάκη. Κοντά στη λήξη του χρόνου. Δύσκολη πρόσφερης περίοδου. Τσινέκε πήγε κοντά, σκοράρει. 1-25 για τρίτη φορά στο συν 16 η εθνική μας. Η Τσινέκε γίνεται η πρώτη διψήφια στο μάτς. Απάντηση όμως η Ρίμε Τέχα. Μειώνει σε 41-27. Τσινέκε έχει 10 πόντους. Λούκα, σούτ από τα 5 μέτρα, εύστοχο από τη Βασιλική Λούκα. Το έχει για 3, η Κολάτη στο μακρινό rebound, θέλει να τρέξει η εθνική μας. Συνέχεια αριστερό lay-up, πιεζόμενη αστοχή. Η μπάλα καταλήγει από την προσπάθεια της Μποσγανά. Ξανά στην Έλενα. Η Δανία αστόχησε. Συνέχεια προσπάθησε για το κλέψιμο, η Ρήμ Τάχα δεν πρόλαβε, πάτησε την πλάγια γραμμή. Κατοχή παραμένει στην εθνική μας ομάδα. Τσινέκε πήρε την μπάλα κοντά στο καλάθι. Δεν το σέρει της εθνικής μας, η οποία ξεφεύγει με 24 τώρα. Ρίνταλ, η μπάλα αναπήδησε. Δανία στο Κοσούν. Πιέζεται από την Χεριστανίδου. Ο Κοσούν γύρισε. Όμορφη προσπάθεια, εύστοχη προσπάθεια στην Γκούντμαν. Χριστινάκη βρήκε πάσα στην Γρηγοροπούλου, εκτέλεσε για 2 εύστοχα. Λάουρα Έριξτρουπ αστόχησε, η Λουκά μάζεψε το rebound, Κρυμίλη. Απέναντι στην υψηλότερη ο Κοσούν. Πάσα στην Γρηγοροπούλου. Στη γωνία για την Τσινέκε. Σουτ για 3, ένα ακόμα. Στο συν 26 η εθνική μας για πρώτη φορά. Τάχα στην Λάουρα Έριξτρουπ. Πολύ όμορφο καλάθι. Και
δεχτεί ένα 7-0 μετά το πρώτο καλάθι που πέτυχε. Πάσα της Τσινέκε. Η Χριστινάκη αστοχή. Μαζεύει όμως η ίδια το επιθετικό rebound. 3. Νέα άστοχη προσπάθεια. Επιθετικό rebound από την Ταμπάκου. Νέα ευκαιρία 14 δευτερολέπτων για την εθνική μας. Αστόχησε η Λούκα μετά την πάσα της Κρυμίλη. Μάζεψε η Ταμπάκου. Η Κολάτου θέλει να τρέξει. Βρίσκει πάσα στην Καρλάφτη. Μποσγανά που κλέβει και την μπάλα. Πάσα στην Καρλάφτη, περιμένει να ανέβουν οι συμπαίχτριές της. Βρήκε επιλογή στην Κολάτου, η οποία τώρα η Κολάτου βρήκε διάδρομο, φτάνει μέχρι το lay-up. Σβάνχολμ για τη Ριντάλ. Εύστοχη Σπανία, Σβάνχολμ. Ριντάλ ξεμαρκάριστη, εκτελεί για 3. Ένα ακόμα. Μποσγανά βρήκε ελάχιστο χώρο. Μακραίνει ακόμα περισσότερο η εθνική μας. Ριντάλ. Ένα ακόμα. Η Γρηγοροπούλου και η Καρλάφτη στην πεντάδα της εθνικής μας. Τάχα, η Σίδνεϊ, η Έριξτρουπ, η Οκοσούν, η Χάμπεγκαρντ και η Γκούντμαν στην πεντάδα της Δανίας. Μποσγανά από τη γωνία στο φινάλε του χρόνου εκτελεί εύστοχα για 3. Και διάδρομο και ελάχιστο χώρο μέσα από τη ρακέτα. Γκούντμαν ξεμαρκάριστη στην γωνία. Καλή κυκλοφορία μπάλας. Μειώνει σε 85-50 η Κρυμίλη τώρα. Ο Γρηγοροπούλου γύρισε. Της άλλαξε με την Γκούντμαν. Η Οκοσούν πήρε την μπάλα κοντά, την άφησε στο καλάθι τώρα της Δανίας. Τώρα η μπάλα περνάει κοντά στην Οκοσούν. Ξεπέρασε το εμπόδιο της Γρηγοροπούλου, άφησε την μπάλα στο καλάθι για το 89-56. Κρυμίλη βρήκε πολύ όμορφα την Γρηγοροπούλου κάτω. Ριντάλ πιέζεται από την Μποσγανά. Βρήκε ξεμαρκάριστη τη Ράβνη που ευστόχησε στο τριών. Αστοχή πιεζόμενη η Οκοσούν. Θέλει να τρέξει η εθνική μας. Κρυμίλη σου για 3. Μέσα. 4-59. Ράβνη για 2. Μέσα. Λίγο πριν το τελευταίο 5 λεπτό στο μάτς. Κρυμίλη. Η Κολάτου θα επιστρέψει στην πρώτη διακοπή. Κρυμίλη στην Μποσγανά. Κυκλοφόρησαν πολύ όμορφα την μπαλαίδη που έκλεψε. Χάμπεγκαρντ από κοντά. Χριστινάκη ξανά για την Τσινέκε. Ξανά για 3. Μέσα. 63. Για 3 από την Λουκά. Ριντάλ. Βρήκε διάδρομο, φτάνει μέχρι το lay-up. Αρακασίδου. Κρυμίλη. Σούτα από τη 45. Για 3 από την Κολάτου. Κολάτου βρήκε διάδρομο. Πολύ όμορφη προσπάθεια. Να φέρει νέα ευκαιρία 14 δευτερολέπτων στην εθνική μας. Χριστανίδου ξεμαρκάριστη. Εύστοχη για 3. Εντουάρντο Ερέρο λέει στις παίκτες του να μην εκδηλώσουν ούτε αυτές την τελευταία επίθεση. 110-70.